Πώς θα τον ήξερε τον Ζάχοβιτς? Τώρα θα μου επιτρέψει να σου πω και αν αυτό είχε νύχη θα ήταν δάκτυλο. Τώρα θα μου επιτρέψει να σου πω και αν αυτό είχε νύχη θα... Γενικά είναι δυσκύλια η ομάδα στον γκολ. Ξέρεις γιατί δεν αναφέρομαι? Ναι, δηλαδή μου κάνει έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου εδώ και μήνες, έχει βγάλει τρίχες. Μπράβο. Τη φτενίζω, Είναι η πρώτη φορά που του χώνει καρφί μες στην καρδιά, σπίνα στην καρδιά του Δράκουλα. Φεύγει σαν άνεμος που λέει και ο Συρίγος ο Λόπες ο Αργεντίνος, του βγαίνει ο σεντερμπάκ, του πετάει την μπάλα αριστερά, φεύγει δεξιά, του βγαίνει ο τερματοφύλακας, δεξιά του κορμί αριστερά, η μπάλα για χαρά. Να του κάνεις εγχείρηση του Μπάγεβιτς, να του ανοίξει τον εγκέφαλο, να το βάλεις μέσα αυτό, δεν θα το κατανοήσει. Θα το αποβάλει πάλι. Και μετά, να σου πω, ήτανε πέναλτι, ήτανε φάουλ. Τι είναι αυτά, ρε? Από εδώ έρχεται το Στούκας. Από εδώ ο Καμικάζι ο Ιαπωνέζος. Από πάνω το Φάντομ. Από αριστερά το Μιράζ. Από δεξιά το Κόνκορτ. Και πέφτει να πάνω σου. Αν είναι δυνατόν. Είναι σαν να παίρνεις από τον Νίκο Τυφλών ελεύθερο σκοπευτή, να τον βάλεις στην ταράτσα να σκοτώσεις τον Κλίντον. Δεν θα σου γκρεμίσει το φουγάρο από τον Τζάκι. Και μετά από 6 χρόνια να μιλάμε το βράδυ στο τηλέφωνο στο σπριντ, να λέμε ποδοσφαιρικά, κοινωνικά θέματα. Τι δεν λέγαμε, τον ημού της μάνας μας. Ναι, βέβαια, το θυμάμαι. Να μου την καντεμιά μου, ρε παιδί μου. Τα 2 πρώτα λεπτά κόντευα να πάθω έμφραμα και κεφαλικό μαζί. Σφίγγανε τα μηνύγκια μου, δεν μπορούσα να απνεύσω. Βουλώσανε τα καρμπυρατέρ. Λέω θα πεθάνω. Θα πεθάνω, έλεγα, παιδί μου, δεν αντέχω. Όσοι είναι σε αυτήν την ηλικία τη δικιά μου το καταλαβαίνουν. Τι ώρα είναι? 3 παρά 10. Τζαμπουμ μπελέκα. Πάμε παρακάτω, στον επόμενο. Λοιπόν, ανάβουμε τσιγάρο. Ανάφτε κι εσείς. Περιμένω εγώ. Προλαβαίνω καταστάσεις. Πουλάω μούρι. Κάνω το ξυπνιζί. Όταν έκανα τη μεγάλη γκέλα και βγάλανε πάπα γυναίκα για πρώτη φορά, την Πάπισσα Ιωάννα, από τότε μέχρι και σήμερα, όταν είναι να επιλεγεί ο νέος πάπας, πηγαίνει ο αρχικαρδινάλιος και χουφτώνει από κάτω τον πάπα. Από τις όρχες. Κατάλαβα, ναι. Και γυρνάει στο πλήθος και λέει «Χόμποε εστ». Έχει όρχης. Σε ρωτάω λοιπόν. Δεν ασχολούμαι. Δεν έχω βάλει το μυαλό μου να δουλέψει και να σκεφτεί αυτό το θέμα. Πέρασε μια βόλτα από εκεί, πάταμε ένα σεπατό, εκεί στην είσοδο, αντίκρισα μια γυναίκα την οποία θέλω να δω από κοντά. Μπεσμπέα λέγεται. Μπεσμπέα έχω λέγεται. Δήμητρα χωρίς δι. Σίγουρα, αυτό που δεν το χάνει ποτέ. Δύο φορές πια με λάδι και είσαι ο μόνος εν λάδι που την άλευες με λάδι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έτσι αλλιώς, αλλιώτικα, Γιουβέτσις του Πέτσι θα το πάρει. Τι είναι αυτό, τι αρρώστια είναι αυτή? Πριν από 3 αν κλείσει η γραμμή, σε αγαπώ πολύ. Ναι. Σε αγαπώ πολύ. Να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι, να μου κάνεις ό,τι θέλεις. Σε βλέπω που χαμογελάς. Σε ευχαριστώ πολύ. Γεια σου γλυκέ μου, σε αγαπώ πολύ και όλη την οικογένεια. Γεια σου ξινή μου. Βλέπω ένα άλογο και νομίζω ότι αυτό φυσιολογικά πρέπει να κάνει υγιεινό περίπατο. Για πες. Θελξινόη το όνομα. Δεν είναι μόνο αυτός ο λόγος. Είναι και άλλα πράγματα μέσα σε μια σχέση που μετράνε. Αυτό δεν είπα προηγουμένως. Μα κοίταξε, δεν είναι τυχαίο ότι ο Μπάγεβιτς δεν έχει αγοράσει στη ζωή του ποτέ παπούτσα με κορδόνια. Όλο παντοφλή παπούτσα φοράει, ξέρεις γιατί? Για να σκύβει. Όλο το δοκάρι κοιτάει. Δεν κοιτάξει ποτέ το χόρτο. Είμαι παρετούμενο. Με συγχωρείτε. Τι να παραιτηθεί? Μα δήλωσε παρέτηση, λέει ο Μπάγεβιτς, μετά το μάτς με τη Ρεάλ, λέει, σας θέτω, λέει, την παρέτησή μου. Και αν θέλετε να την κάνετε δεκτή.
Μα είναι κουβέντες αυτές ενός άντρα. Όταν παρετούμε, εγώ ξέρω τι λέω, παρετούμε, φεύγω και έφυγα. Όχι πάρτε την παρέτησή μου και αν θέλετε να την κάνετε δεχτή, του λέω εγώ καλή, δεν την κάνω δεχτή, μένω. Τι λέει αυτό το πράγμα. Πού έχει ακουστεί. Είναι κασέτα Β2 τσουκμπόξ, παίζει πλάκα ο δίσκος, εντάξει. Αυτό το λένε όλοι. Έχετε ακούσει που να μην το πει αυτό κανένας. Θα έχει τάντερα να το κάνει. Εκείνη η μαγιά. Είναι αργαλιός η δουλειά, όχι αλυσίδα, αργαλιός. Ξέρετε πως πλέκουν στα χωριά, τις κουρελούδες. Φεύγει ο αργαλιός, τάκα, μία σου και μία μου. Πραγματικά εντυπωσιάστηκα. Εγώ πιστεύω ότι αυτός ο Ιούλιος Κέσσαρας, όπως τον είδα, σε ένα πράγμα έχει σταθεί άτυχος. Δεν έκανε ένα γιο να του μοιάζει. Έκανε τη Chelsea, τη Manchester United για την Tottenham. Που όπως τη βλέπω, εδώ μπροστά, καλύτερα να μην ρίξει τον διάβολο εγώ παρά να έχεις όπως αυτή. Τον είδα πάνω στην Ακρόπολη και έλεγα σε ένα γκρο πλάν κοντινό, ο Φιδίαστος μίλεψε ρε παιδί μου. Αυτό το πρόσωπο, αυτή η τομή, ο Φιδίας λέω ρε, μαζί με τον Παρθενώνα. Τι πράγμα είναι αυτό ρε. Μπήκε μέσα στο Μέγαρο και σκέπασε όλο το Μέγαρο. Ανέβηκε τα μπαλμάνινα σκαλοπάτια και οι λαμπαδέμοι τσολιάδες υπέκυψαν, προσκύνησαν, κομπλάρισαν, ήπιαν όπως το Μακό το φαγελάκι. Πήγε να τον υποδεχτεί ο υπουργός των εξωτερικών με ένα σακάκι δανεικό, 3 μανίκια μεγαλύτερο, μέχρι και τα δάχτυλα του έκλειβε, με ένα μουστάκι ατροφικό σαν δεξιός ψάλτης. Σαν το συγχωρημένο τον Ζάχο στη Μητρόπολη που έλεγε τα δημοτικά, έκανα και τον ψάλτη. Και μπαίνει μέσα ο άρχοντας, στυλάτος, αεράτος. Για μένα δεν πρέπει να λέγεται Μπιλ Κλίντον. Ντούσαν Κλίντον πρέπει να λέγεται. Ο Μπάγεβης της πολιτικής είναι. Ευθυτενής, καμαρωτός, όχι καμαρώτος, καμαρωτός. Να φανταστείτε κι αυτός, δεν φοράει παπούτσα με κορδόνια. Πάντα παντοφλέ. Δεν σκύβει να δέσει τα κορδόνια, δεν καταδέχεται. Τι ρούχα ήταν αυτά. Τα μανικετόκουμπα μόνο που φόραγε μου θύμιζε χαμόγελο γύφτου. 5 κιλά χρυσάφι. Τι πουκάμισα ήταν αυτά. Τι αρχοντιατή στυλ. Και μπαίνει στο Μέγαρο να πάρει τις χαιρετούρες. Από ποιο ρε μαγκά? Από ένα πρωθυπουργό 1,5 πύχη όλος και όλος. Σαλαδωμένος ποντικός, ξέρεις. Τον έχει φάει δάκος. Με μια καράφλα σκέτο αυγό. Και δίπλα του η Δάφνη, έτοιμη για μπουγάδα. Η μαντήλα, το λουλάκι και το μανταλάκι της έλειπε. Έβλεπα το Σιμίτι να μπαίνει στη λιμουζίνα και πρόσβαλε τη λιμουζίνα. Και μπαινε ο Κλίντος στη λιμουζίνα και έλεγα μέσα μου, του πάει του παλιόπουστάρε. Με 3 γκολ έξω είμαι ευχαριστημένος. Κυριακή κοντή γιορτή ή μάλλον Πέμπτη κοντή γιορτή. Ναι, εγώ... Τα εμά, τα εσά. Έλα. Πού είσαι, Γιώργο. Έλα. Έλα, μ' ακούς? Ναι, Γεια είπα. σου, ρε. Λέγε. Γιώργο. Λέγε. Τι πράγμα είναι αυτό, ρε παιδί. Ο άνθρωπος δεν τρέχει, γκέλ κάνει. Νταμ, δεν είναι τραμπολίνο. Έχεις δει το τραμπολίνο που χολοπηδάνε. Έτσι πάει, όπου πάει η μπάλα είναι και αυτός. Τι πράγμα είναι αυτό, ρε. Το οποίο ακύρωσε ποιος άλλος? Ο πεσοναύτης. Ο δολοφόνος με τον Παλιντά. Ο δολοφόνος με τον Τσεκούρι. Παπίλια με λένε. Παπίλιας. Ντουγινό από παπίλια. Τι γελάτε ρε. Δεν το λέω σε εσάς. Το λέω μέσα. Μοσχοβάκης, τηλεφωνείτε, οι ηχολήπτες, εικονολήπτες γελάνε. Ντουγινό από παπίλια. Ο άνθρωπος των ειδικών αποστολών. Χαμπάρι,
παίρνει τη λαβίδα και σου κάνει εγχείρηση όχι στο στομάχι, ούτε στην κοιλιά. Μιλάμε στους κύριους στον εγκέφαλο. Ποιον εγκέφαλο? Φτάνει στην υπόφυση. Ξέρετε που είναι η υπόφυση? Εδώ. Εδώ μέσα είναι η υπόφυση, ένας αδένας. Μέσα από εκεί ξεκινάνε τα πάντα. Το πιο λεπτό σημείο του ανθρωπίνου οργανισμού. Για να ανοίξει την υπόφυση πρέπει να είσαι ο αητός. Κι όμως ο παππούλιας την ανοίγει την υπόφυση. Και χέζει μέσα. Και μου λέει ένας, τι έγινε ρε σκυλάκι, λέει, είναι ο Φιλίμωνας. Τα εμβόλια τα έκανε. Τα εμβόλια λέει τα έκανε. Τι ώρα έχουμε? 3 παρά 20 και φάνηκε παράξενο, 2 παρά 20 λέω. 3 παρά 20 είναι. Πιάστε και εσύ 20. Με ποιο? Με το Θωμά με το Ευλό? Δεν μπορεί. Θα υπάρχει κάποιος είναι εκατομμύρια τυφωτός πίσω. Να σου πω κάτι. Δεν έχεις θέσει στο συλλογισμό σου κάτι. Είναι σατανάς ο άλλος. Όταν λέμε σατανάς μιλάμε για δολοφόνο, μιλάμε για σατανά μεταμορφωμένο σε οσφόρο. Δεν μπορείς να καταλάβεις. Σε αυτό που λες τώρα, στο παιχνίδι εθνικός για 1-1-3, στο Καρασκάκι, είχε πάλι γυναίκα επόπτη. Ναι, το είδα. Και φωνάσαν από πίσω κάτι γιανιώτες, λέει, σήκωσε αυτή τη σημαία και λέει, φωνάζει ένας, να σου δώσω ένα κονταράκι καλύτερο να κρατάς. Καταλαβαίνεις τι έγινε? Να το πω εγώ, δεν το λες καλά. Εντάξει, Με παίρνει ένας και μου λέει, ξέρεις τώρα ποιος, και το γράψω στην εφημερίδα. Μουσικός είμαι εγώ, Γιώργο μου, και βλέπω ότι ο Κορκολής παίζοντας πιάνο πηδάει κοριτσάκια. Εγώ που παίζω ντέφι να πηδάω την αρκούδα. Όχι θα μετράει, που θα είναι αλήθεια. ναι. Αυτό δεν λέει θα μετράει. Μη μιλάς. Η αλήθεια δεν είναι? Μη μιλάς. Πάσο. Με 3 φάσεις και πάω πάσο. Μη μιλάς.